Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρεούλα εδώ. Είστε άνθρωποι με τόσο υψηλές ποιότητες και θα μου πείτε που το ξέρω, το καταλαβαίνω από τα σχόλιά σας. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like και να μην ξεχνάτε να πατάτε like αν σας αρέσει το βίντεο γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ. Το βίντεο, εμένα, το κανάλι, την παρέα μας να μεγαλώνει. Και βεβαίως θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι όσο και να το θέλω, όσο και να το προσπαθώ, δεν μπορεί πάντα να σας ταιριάζει το άνοιγμα που επιλέγετε. Αν κάποιος από εσάς λοιπόν θέλει να δούμε τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου είναι στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος έχει μετανιώσει. Τι θα κάνει, ποιος είναι αυτός που έχει μετανιώσει, αυτός ή αυτή για τους κυρίους της παρέας μας. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε ροζ χαλαζίας, μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος έχει μετανιώσει. Τι σας έχει κάνει άραγε αυτός που έχει μετανιώσει. Τι. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Λοιπόν, περίμενα εδώ να δω κάποιο δράμα, μια τραγωδία. Ότι κάτι σας έχει κάνει πάρα πολύ. Λοιπόν, και τι βλέπω εδώ, τι βλέπω. Έναν άσο μπαστούνι, που είναι η κάρτα βάσης, είναι δική σας κάρτα και δηλώνει ότι έχετε ένα άσβεστο πάθος. Πάρα πολύ έντονο πάθος για κάποιον άνθρωπο. Λοιπόν, τώρα βέβαια η αλήθεια είναι ότι πάρα πολύ θα ήθελα να μου σχολιάσετε από κάτω. Αλλά είναι λίγο λεπτό το θέμα και το καταλαβαίνω και το σέβομαι απόλυτα ότι μπορεί να μην θέλετε. Και είναι δικαίωμά σας. Πάντως αυτό δείχνει η κάρτα βάσης ότι παρακολουθείτε, για κάποιους από εσάς φυσικά, γενικό άνοιγμα είναι, ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί έχετε έτσι έναν διακαή πόθο για κάποιον ή κάποια. Για να δούμε, τι θα δούμε εδώ πέρα, τι χαμός γίνεται. Μάλιστα, Λοιπόν, μέχρι στιγμής έχω να σας πω ότι δεν έχει μετανιώσει, παιδιά. Βεβαίως εννοείται ότι μόλις ξεκινήσαμε το άνοιγμά μας, είναι οι πρώτες καρτούλες που έχω ανοίξει. Δεν έχει μετανιώσει στις πρώτες καρτούλες. Λοιπόν, φαίνεται ξεκάθαρα ότι είναι μία μη ισορροπημένη σχέση, ήταν μία μη ισορροπημένη σχέση, μία πολύ φλογερή σχέση πάντως, έχουμε και εδώ ενδείξεις, έχουμε τον υπότι μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη και δηλώνει την ένταση, το πάθος, τον ενθουσιασμό, τον ερωτισμό, όλα αυτά και βέβαια δίπλα ακριβώς έχει και άλλη μια κάρτα που ανήκει στα μπαστούνια και η οποία ξεκάθαρα δηλώνει αυτόν όλο τον ανταγωνισμό. Τα μπαστούνια είναι και πάρα πολύ ανταγωνιστικά, έτσι, πολύ ανταγωνιστικά. Και βέβαια κάτι ακόμα πολύ σημαντικό εδώ είναι το ότι, και δηλώνεται με μεγάλη αρκάνα,
ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να σας έχει πει ψέματα. Ή μισή αλήθεια, ή θολά. Πάντως έτσι κι αλλιώς, ο υπότης μπαστούνι δεν είναι ένας σταθερός σύντροφος ζωής. Είναι συνήθως ο άνθρωπος ο οποίος έχει μία επιπολαιότητα μέσα του, μεγάλη επιπολαιότητα, και μπορεί εκείνη την ώρα, έτσι, μάλλον να δει κάτι, εσάς, να ενθουσιαστεί, να ερωτευτεί παράφορα και ραυνοβόλα, να κάνει τα πάντα για να σας κατακτήσει και μετά από λίγο καιρό να φύγει. Λοιπόν, είναι ένα από τα χαρακτηριστικά αυτού του υπότη. Άρα έχουμε εδώ αυτό το θεματάκι, συν τον ανταγωνισμό, συν τα ψέματα, συν τη μη ισορροπημένη σχέση. Να σας πω ότι επειδή άνοιξα με αυτή τη σειρά τις κάρτες, πιστεύω ότι για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι νιώθει ότι σας πρόσφερε και σας έδινε και πάρα πολλά. Ενώ παρακάτω οι κάρτες αυτό το διαψεύδουν. Φυσικά εννοείται ότι ο καθένας μπορεί να πιστεύει για τον εαυτό του ό,τι θέλει. Μπορεί να θεωρεί ότι είναι ο τέλειος, ο ιδανικός, ο καταπληκτικός. Ενώ να μην είναι καθόλου. Εντάξει. Απλώς ήθελα να σας το πω και αυτό. Για να δούμε. Πολύ σοβαρές, σημαντικές δηλώσεις. Βέβαια, ένας τέτοιος άνθρωπος πώς να μετανιώσει, βρε παιδιά. Τι να μετανιώσει. Γίνεται να μετανιώσει. Εδώ πιστεύω ότι είναι δική σας κάρτα, πολύ αγάπη έχετε, πέρα από το πάθος έχετε αγάπη, έχετε νιάξιμο. Και φυσικά και ερωτισμό και αισθησιασμό και όλα αυτά τα υπέροχα που φέρνει αυτή η λατρεμένη κάρτα. Είμαι σίγουρη όμως ότι είναι δική σας καρτούλα, διότι δεν είναι δυνατόν να έχω ανοίξει 3 αρνητικές κάρτες και ξαφνικά να γίνει το θαύμα, ας πούμε, και όχι, δεν το πιστεύω, αλλά και αν είναι έτσι και έχω κάνει λάθος, θα μας το φανερώσουν οι επόμενες καρτούλες. Δεν έχουμε τελειώσει, έχουμε ακόμα μέλλον. Μάλιστα. Αφορά κυρίως, πιστεύω, έτσι, ή αν θέλετε βάζουμε και άλλη μία παράμετρο εδώ στο άνοιγμά μας, ότι είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να δουλεύει σε μία θέση στο δημόσιο και να έχει βλέψεις για να ανέβει ψηλά. Είναι ένας άνθρωπος που θέλει, έτσι, θέλει να εξελίσσεται. Του αρέσει πάρα πολύ. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για αυτόν τον άνθρωπο, το να μπορεί να εξελίσσεται και να ανεβαίνει ψηλά. Έχει στόχους, δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που έχει στόχους στη ζωή του. Κάτι εδώ έχει να κάνει και με οικογενειακό σπίτι, κάτι, δεν ξέρω, μπορεί να πάρει μια κληρονομιά, δεν το ξέρουμε αυτό. Πάντως έχουμε εδώ κάτι σταθερό και πολύ ωραίο, είναι πολύ θετική η κάρτα αυτή και κοιτάξτε, μάλιστα, και κοιτάει προς το μέρος σας. Λέτε τελικά εδώ αυτή η καρτούλα να είναι για την άλλη πλευρά, μακάρι. Πάντως μέχρι στιγμής, θα το πω πάλι, δεν βλέπουμε να έχει μετανιώσει. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε, για να δούμε. Και έχουμε και ένα βασιλιά εδώ, βασιλιάς σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Βέβαια, οι φιγούρες στην ταρό δεν δηλώνουν μόνο πρόσωπα, δηλώνουν και καταστάσεις. Θα δούμε στην εξέλιξη τι θέλει να μας πει. Νάτος και ο ήλιος, ο λαμπρός, ο υπέροχος. Μάλιστα, παιδιά, μεγάλο μπέρδεμα έχουμε εδώ. Αρκετή μεγάλη αρκάνα. Αλλά ο μάγος δεν μου πολύ αρέσει, εδώ που τον ανοίξαμε. Στα αισθηματικά ανοίγματα δεν μ' αρέσει ο μάγος. Για να δούμε, να ζητήσουμε μία διευκρίνηση για το μάγο. Μάλιστα, οκ, εντάξει, την πήρα τη διευκρίνηση. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, παιδιά, βλέπω ότι τελικά αυτός ο άνθρωπος με έναν τρόπο, δεν
ξέρω πώς γίνεται αυτό, μαγικά είναι, μαγικό είναι αυτό, κάπως έρχεται και οριμάζει. Έρχεται και οριμάζει και θέλει να είναι μαζί σας. Μπορεί όντως να μην φαίνεται πουθενά ότι έχει μετανιώσει, το λέω ξανά μία φορά. Όμως παρόλα αυτά έχετε να περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο πολύ πιθανόν, εγώ πιστεύω, και επιστροφή, γιατί έχουμε, όπως είπαμε εδώ, τον ήλιο το λαμπρό. Πιστεύω ότι εδώ δεν δηλώνεται τόσο πρόσωπο, δηλώνεται περισσότερο κατάσταση, ξεκαθαρίσματα, αλήθειες, έτσι, γιατί εδώ έχουμε το βασιλιά της αλήθειας, ειλικρίνειας, εντιμότητας, της δικαιοσύνης, της ηθικής κλπ. Άρα πιστεύω ότι θέλει να σας πει αλήθειες. Θέλει να σας πει αλήθειες. Και η πρώτη και μεγαλύτερη αλήθεια είναι η αδυναμία του να διαχειριστεί τη σχέση σας. Κάτι υπάρχει. Υπάρχουν κάποια εμπόδια. Τώρα, είναι η πατρική του οικογένεια. Είναι οι πολύ μεγάλες φιλοδοξίες που έχει. Γιατί οι περισσότερες κάρτες συνάδουν, ταιριάζουν περισσότερο με το χαρακτήρα του υπό την μπαστούνη. Γι' αυτό πήρα το βασιλιά σπαθί ως κατάσταση, έτσι. Η φιλοδοξία, ο ανταγωνισμός, όλα αυτά είναι, όχι ότι δεν είναι φιλόδοξος εδώ αυτός ο βασιλιάς, αλίμονο είναι και πάρα πολύ και είναι και πολύ πειθαρχημένος και δεν διστάζει να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες προκειμένου να πετύχει αυτό που θέλει, το στόχο του. Οπότε γι' αυτό, εντάξει, σε γενικές γραμμές έχουμε κάποια χαρακτηριστικά. Να ανοίξω ακόμα μια καρτούλα, έτσι, μήπως, σαν διευκρίνηση, σαν εξέλιξη, σαν οτιδήποτε. Πάντως πιστεύω ότι κάτι έχετε να περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο. Παιδιά, τι διευκρίνηση είναι αυτή εδώ. Τι διευκρίνηση και τι μεγάλη ανατροπή. Πολύ μεγάλη ανατροπή. Το οριστικό τέλος. Ήθελα από τη χαρά μου, γιατί πάντοτε θέλω, αν μη τι άλλο, στα γενικά ανοίγματα, να κάνουμε ωραία, ευχάριστα ανοίγματα. Εντάξει. Λοιπόν, όμως, ναι, εντάξει, και κάπου λίγο ίσως παρασύρθηκα κι εγώ και δεν εστίασα πάρα πολύ σε αυτό που το έχω πει ήδη, την αποκάλυψη αλήθειας, της αλήθειας και της δυσκολίας της διαχείρισης της κατάστασης που έχει αυτός ο άνθρωπος. Άρα λοιπόν, δυστυχώς, εδώ βλέπω με τη διευκρινιστική ή καταληκτική ή όπως αλλιώς θέλετε, καρτούλα που άνοιξα την τελευταία, φαίνεται το οριστικό τέλος, παιδιά. Και πραγματικά λυπάμαι πάρα πολύ, γιατί προφανώς για να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, είναι γιατί σας ενδιαφέρει, έτσι, θέλετε να είστε με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά τελικά ίσως να είναι πιο σημαντικά για αυτόν η προαγωγή του, η θέση του, η καριέρα του, η πατρική του οικογένεια επίσης πολύ πιθανόν, είναι σε πρώτη μοίρα. Και δεν μπορεί, δυσκολεύεται, ότι υπάρχει δυσκολία, σας το λέω ξεκάθαρα, γιατί εάν δεν τον ενδιέφερε καθόλου η υπόθεσή σας, δεν θα βλέπαμε τη δυσκολία, έτσι, θα βλέπαμε άλλες κάρτες. Ότι είναι μια χαρά και όλα είναι καλά και όλα είναι ωραία. Δεν μπορώ να το πω αυτό, γιατί θα είναι ψέματα. Αλλά δεν βλέπω και κάτι να γίνεται. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, στο πρώτο άνοιγμα. Το πάλεψα όσο μπορούσα, του έδωσα πάρα πολύ θετική ενέργεια, η αλήθεια είναι, όμως δυστυχώς δεν μας βγήκε πιθανότατα έτσι το αποτέλεσμα που θέλαμε. Δεν πειράζει, κάθε μέρα εδώ είμαστε και καλά να είμαστε και ανοίγματα κάνουμε. Την επόμενη φορά θα δούμε κάτι άλλο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Για να δούμε ποιος έχει μετανιώσει και γιατί έχει μετανιώσει. Και τι θα κάνει. Ωραία.
Εδώ εσείς μου έχετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Γιατί είναι η πρώτη κάρτα που έτσι πετάχτηκε, δεν έχω προλάβει ακόμα καλά να ανακατέψω τις κάρτες, πετάχτηκε εδώ ο ακόλουθος μπαστούνι, καινούριο είναι, κάτι καινούριο, κάτι φρέσκο, καινούριο, φρέσκο. Μπορεί να είναι και καινούριο ξεκίνημα με τον άνθρωπο που έχετε ήδη βάλει εσείς στο μυαλό σας, θα το δούμε όμως. Θα μας το πούν οι καρτούλες αν όντως είναι έτσι ή αν είναι κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας και δεν είναι, επειδή πετάχτηκε η κάρτα, δεν είναι απαραίτητο ότι έχει να κάνει με ερωτικά. Μπορεί να είναι κάτι επαγγελματικό, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Για να δούμε κάρτα βάσης εδώ, να δω τι έχει κάνει, τι σας έχει κάνει. Να τολμήσω σήμερα να ρισκάρω να σας πω τι σας έχει κάνει. Βέβαια οι κάρτες βάσης, δεύτερη τώρα, γι' αυτό λέω στον πληθυντικό, πάω αναλογικά και με το πρώτο άνοιγμα, δεν με βοηθούν καθόλου όμως, καθόλου. Εδώ έχουμε την κάρτα της υπομονής, εγκράτη, εδώ φαίνεται ότι κάνετε πολύ υπομονή και κάτι περιμένετε. Οκ, για να δούμε. Παιδιά, εντάξει, τουλάχιστον, αν μη τι άλλο σήμερα έχουμε μια πολύ, στο δικό σας μάλλον, άνοιγμα, έχουμε πολύ ξεκάθαρη απάντηση. Έχει μετανιώσει πάρα πολύ. Είναι η κατεξοχήν κάρτα, η οποία μιλά για το θέμα μας ακριβώς. Έχει πολύ βαρύ συναίσθημα η κάρτα αυτή, να ξέρετε, έτσι, γιατί έχουμε κούπες. Γιατί αυτές οι κούπες είναι 5 και είναι οι 3 χυμένες μπροστά του. Φοράει μαύρη κάπα, τον είδατε εκεί, θλίψη, το κεφάλι σκυμμένο. Και 2 κούπες που υπάρχουν γεμάτες πίσω του, ούτε που τις βλέπει. Είναι λοιπόν η κάρτα της μη αποδοχής, ενός χωρισμού, τις εστίασες κυρίως τις ενοχές και βεβαίως στη μετάνοια. Ότι μπορεί να έχει μετανιώσει για πράγματα που έχει κάνει, για πράγματα που έχει πει, όλα αυτά. Εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου, το βασιλιά Σπαθί. Τι γίνεται? Αυτός ο βασιλιάς Σπαθί πολύ παρέλαση κάνει στο κανάλι μας. Να το και το ζευγαράκι. Παιδιά, έχουμε ζευγάρι. Έχουμε το βασιλιά Σπαθί και τη βασίλισσα Πεντάκτηνο εδώ, παιδιά. Υδροχόος, εγώκερος, τα ζώδια. Τώρα, πολύ έχει μετανιώσει. Ξεκάθαρο. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε. Μη ισορροπημένη σχέση, παιδιά. Υπήρχαν θέματα, έτσι. Και τα ξέρετε. Πω. Λοιπόν, και το οριστικό τέλος είναι αυτή η κάρτα εδώ. Το οριστικό τέλος. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς βέβαια, το θέμα μας είναι ότι κάποιος έχει μετανιώσει. Και τι θα κάνει? Δεν είναι απαραίτητο ότι θα πάρουμε απαντήσεις σε όλα, εντάξει. Ή δεν είναι απαραίτητο ότι, γιατί μπορεί κάποιος άνθρωπος να έχει μετανιώσει για αυτά που έχει κάνει, για αυτά που έχει, για τη συμπεριφορά του, έτσι, για αυτά που έχει πει κλπ. Δεν σημαίνει ότι όμως και καλά και δεν θα κάνει κάτι, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι μπορεί να φοβούνται κιόλας την αντίδραση. Τι αντίδραση θα υπάρξει από τη δική σας την πλευρά, ας πούμε. Ιδιαιτέρως αν σας έχουν κάνει και πολλά, αν σας έχουν ταλαιπωρήσει και πολύ. Εκεί είναι πιο δύσκολα τα πράγματα. Κάτι θα μάθετε, παιδιά, κάτι θα μάθετε σίγουρα για αυτόν τον άνθρωπο. Ανοίξαμε τις 2 κάρτες από την κυρία Λένορμαν που έχουν το ίδιο νούμερο, κοιτάξτε. Εδώ είναι το 12. Βεβαίως υπάρχει μία διαφοροποίηση. Σαφέστατα η πρώτη κάρτα μιλά για μηνύματα και ειδήσεις και η δεύτερη δίνει κυρίως έμφαση στο ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έχει έναν φίλο, μία φίλη, έτσι,
μεγαλύτερης ηλικίας, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μια σοφία, έχει μια εμπειρία ζωής και τον συμβουλεύετε για το θέμα σας. Ή μπορεί να μάθετε έτσι, να τον ξέρετε αυτόν τον άνθρωπο και να σας μεταφέρει κάποιο μήνυμα. Νάτι και η Αλεπού. Με αυτά είναι. Με τις αλεπούδες, τις πονηρές αλεπούδες. Υπάρχουν και αλεπούδες ανάμεσά σας. Οκ. Για να δούμε τώρα τι άλλο θα δούμε. Λέτε, κοιτάξτε τον εδώ πως γυρίζει. Επιστρέφει εκεί η καβάλα πάνω στο άτι του, δαφνοστεφανωμένος και δαφνοστεφανώνει και την κοπέλα. Πάρα πολύ ωραίο, έτσι, πολύ ωραία κάρτα εδώ. Θέλω να δω κι εγώ τις εξελίξεις, παιδιά, απίστευτο. Εδώ μου κάνει love story και happy end. Μάλιστα. Λοιπόν, να ερμηνεύσουμε μέχρι εδώ και εννοείται θα ανοίξω και διευκρινιστική καρτούλα εδώ γιατί έχουμε μία πληροφορία εδώ. Σημαντική πληροφορία γιατί είναι και με μεγάλη αρκάνα. Φαίνεται λοιπόν σαν να υπάρχει επιστροφή, παιδιά, αυτού του ανθρώπου. Σας το είπα ξεκάθαρα έτσι στο δικό σας άνοιγμα, ανοίξαμε την πρώτη κάρτα της μετάνοιας. Ότι πραγματικά είναι σε θλίψη, μπορεί και σε κατάθλιψη. Δεν έχει αποδεχτεί το χωρισμό, σκέφτεται, συνέχεια κάνει σκέψεις, μετανιώνει κλπ. Και πιθανότατα το ζευγάρι εδώ να δηλώνει ότι ονειρεύεται και ελπίζει ίσως να είστε και πάλι μαζί. Παρ' όλα αυτά όμως, έτσι, αυτό είναι στο όνειρο και μάλλον είναι συνειδητό ότι αυτό είναι ένα όνειρο και για τον ίδιο τον άνθρωπο. Γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά ότι είναι μια μη ισορροπημένη σχέση ή ήταν και ότι έχει λήξει οριστικά και αμετάκλητα. Παρ' όλα αυτά, ίσως έχετε κάποιους κοινούς γνωστούς και μάθετε κάτι και μια Αλεπού πονηρή υπάρχει επίσης μπλεγμένη στην υπόθεσή σας. Τώρα, φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός όμως κάπως επιστρέφει πίσω σε εσάς και τουλάχιστον για ένα διάστημα θα νιώσετε κάπως σαν να θεραπεύονται οι πληγές της, έτσι, καρδούλα σας εδώ. Το βλέπετε ξεκάθαρα, πέσαν κάτω τα σπαθιά και έχουμε πηδέσμους στην καρδούλα. Και βεβαίως, όπως σας είπα, έχουμε εδώ μία δήλωση που κάνει μία ανατροπή, ξεκάθαρα, διότι είναι η κάρτα που μιλά για ηθικά διλήμματα. Άρα λοιπόν το οριστικό θα σας το πω ανοίγοντας τη διευκρινιστική κάρτα. Γιατί τα ηθικά διλήμματα το καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά. Να τα που ξεπεράστηκαν τα ηθικά διλήμματα. Εδώ ανοίγουμε άλλη μία πολύ πολύ αγαπημένη κάρτα. Παιδιά που δηλώνει ξεκάθαρα το καινούριο ξεκίνημα. Και νομίζω ότι δεν χρειάζεται να ανοίξω άλλη κάρτα διευκρινιστική. Έχουμε πάρει αρκετές πληροφορίες, έχουν απαντηθεί τα ερωτήματά μας, το θέμα μας το σημερινό στο 100% πιστεύω. Και θεωρώ ότι κάποιες από εσάς θα έχετε πολύ θετικές εξελίξεις. Εντάξει, προσπαθώ λίγο να δω τι γίνεται με αυτή την κάρτα εδώ και με τα διλήμματα κλπ. Βέβαια, ούτως ή άλλως αυτό που λέει η κάρτα είναι ότι και η συμβουλή της, ότι ακολουθώ το δρόμο της καρδιάς. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ίσως τελικά, έτσι, για κάποιους από εσάς τουλάχιστον, γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, όντως αυτός ο άνθρωπος, να ακολουθήσει το δρόμο της καρδιάς του και ο δρόμος της καρδιάς του είναι προς εσάς
Και έρχεται λοιπόν και σας ζητά να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Κάποιοι από εσάς η γνωριμία σας έχει γίνει στον εργασιακό σας χώρο, κάποιοι μπορεί να εργάζεστε ακόμα μαζί, εντάξει, έχουμε και μία τέτοια σύνδεση και μία τέτοια πληροφορία εδώ με την κάρτα, αλλά σε κάθε περίπτωση εσάς, αυτό που σας ενδιαφέρει, το σημαντικό είναι ότι έχετε να περιμένετε σημαντικότατες μπορώ να πω, εξελίξεις για τον άνθρωπο που έχετε ρωτήσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος έχει μετανιώσει. Είπα ότι σήμερα θα είμαι πολύ τολμηρή και θα τολμήσω να πω τι σας έχει κάνει, έτσι, με την κάρτα βάσης εδώ που είναι δική σας καρτούλα. Και η αλήθεια είναι ότι 3 στα 3 οι κάρτες με δυσκόλεψαν άπειρα. Δεν μου δίνουν απάντηση δηλαδή, επί της ουσίας, έτσι. Λοιπόν, γιατί άλλες κάρτες περίμενα, έτσι, και άλλες κάρτες βλέπω. Αυτό που μπορώ να πω για εσάς είναι ότι αυτό που επιθυμείτε πάρα πολύ είναι μια τεράστια αλλαγή όσον αφορά τη σχέση σας με αυτόν τον άνθρωπο, να γυρίσει ο τροχός, έτσι, να γυρίσει ο τροχός. Πολύ απλά και σύντομα. Για να δούμε. Θα γίνει η επιθυμία σας. Λοιπόν, δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή αυτή τη στιγμή με το συγκεκριμένο άνθρωπο, έτσι, τίποτα, ούτε καλημέρα δεν λέτε, ούτε τίποτα απολύτως. Είναι σαν να έχει πέσει σε περισυλλογή, να σκέφτεται, να αναθεωρεί, να κάνει από εδώ, να κάνει από εκεί. Αλλά έχουμε και μια πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, με τον υπότη κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων και φαίνεται ότι κάτι γίνεται εδώ. Πω. Και 10 κούπα. Wow! Τι εντυπωσιακό άνοιγμα που έχετε. Μάλιστα, βέβαια νομίζω ότι αυτό που κυρίως μας δηλώνει αυτό το υπέροχο 10 κούπα εδώ είναι ότι μάλλον, έτσι τουλάχιστον για όσους από εσάς μπορεί να ταιριάζει αυτό, ο άνθρωπος αυτός έχει οικογένεια. Οκ. Λοιπόν, παρόλα αυτά και παρόλο που δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, δεν το πιστεύω ότι ο υπότης κούπα εμφανίστηκε τυχαία ή για να μας κάνει πλάκα. Θεωρώ ότι υπάρχει συναίσθημα από την άλλη πλευρά, εντάξει. Υπάρχει συναίσθημα, το θεωρώ δεδομένο. Υπάρχουν όμως και εμπόδια. Και πολύ πιθανόν ένα εμπόδιο να είναι η οικογένεια, να έχει οικογένεια, εν πάση περιπτώσει, ο άνθρωπος αυτός. Και όλο αυτό έχει ως αποτέλεσμα, βέβαια, ακόμα και όταν ήσασταν μαζί, η σχέση σας δεν ήταν ισορροπημένη σχέση. Το ξέρει πάρα πολύ καλά. Το ξέρει πάρα πολύ καλά. Να ξέρετε ότι περνάει δύσκολα, όσον αφορά, έτσι, κάνει σκέψεις, μπορεί και να έχει μετανιώσει, έτσι. Μπορεί και να έχει μετανιώσει για πολλά πράγματα που έχει κάνει, που έχει πει, όλα αυτά. Γιατί στη συγκεκριμένη ταρό έχει μία πολύ ιδιαίτερη απεικόνηση αυτή η κάρτα. Λοιπόν, εδώ σε πρώτο πλάνο έχουμε την κοπελίτσα με τα 9 σπαθιά γύρω-γύρω. Εδώ στο βάθος, έτσι, είναι η δικαιοσύνη, παιδιά, εκεί. Γιατί έχει, φοράει μπροστά, τα μάτια είναι κλειστά. Και μοιάζει πάρα πολύ με την απεικόνιση της δικαιοσύνης στη συγκεκριμένη ταρό. Άρα, τι καταλαβαίνουμε, ότι προφανώς έχει μετανιώσει, μπορεί να το έχει συνειδητοποιήσει ότι δεν έχει φερθεί και τόσο δίκαια προς εσάς. Δεν ξέρω κι αν από την πρώτη στιγμή εσείς γνωρίζατε ότι
έχει οικογένεια κλπ, όλα αυτά δεν ξέρω, τα σχετικά. Άρα, αλλά σίγουρα είναι έτσι κάποιες πληροφορίες που πιθανότατα αργότερα μάθατε. Για να δούμε, πάντως βασανίζεται πάρα πολύ, άγρυπνες νύχτες, έτσι, σενάρια μες στο μυαλό και μετανιώνει και τι θα μπορούσε να έχει κάνει και πολύ πιθανόν επίσης είναι να σκέφτεται την ιστορία ξανά και ξανά και ξανά και να δίνει διαφορετικές εκδοχές και να το εκλαμβάνει όλο αυτό ως μια προσωπική αποτυχία. Ότι δεν κατάφερε έτσι να πετύχει, όχι να πετύχει, εδώ μπορεί να ακούγεται αρνητικά, να έχει αυτό που θέλει, που επιθυμεί, εν πάση περιπτώσει. Εσάς δηλαδή. Λέτε να αλλάξει η τύχη σας και να έρθει τόσο πολύ, τέτοια μεγάλη τύχη, τόσο πολύ γούρικη κάρτα εδώ, είναι καταπληκτική η κάρτα από την κυρία Λένορμαν, μιλάει για τύχη, σαφέστατα μιλάει για τύχη, για θετικές αλλαγές, πάρα πολύ ωραία κάρτα είναι. Ίσως είναι και η καλύτερη κάρτα από την κυρία Λένορμαν και δίπλα επίσης ακολουθεί άλλη μια καταπληκτική κάρτα. Οπότε τι γίνεται εδώ, έχουμε ωραία πράγματα, αχ. Έχουμε όμως και ποντίκια ρε παιδιά. Μάλιστα. Okay. Πιστεύω ότι αυτό που θέλουν, τα μηνύματα που μας στέλνουν, έτσι, που σας στέλνουν οι κάρτες από την κυρία Λένορμαν, είναι ότι ο άνθρωπος αυτός, έτσι, σας θεωρεί κάτι πάρα πολύ τυχερό στη ζωή του. Κάτι πολύ τυχερό, κάτι πολύ σημαντικό, το λιμανάκι του, αλλά υπάρχουν ποντίκια. Και περιμένουμε όλοι μαζί να δούμε τις περαιτέρω εξελίξεις, αγαπημένες και αγαπημένοι. Παιδιά, τι γίνεται το τελευταίο καιρό, συνέχεια ανοίγω τη συγκεκριμένη κάρτα, μα είναι δυνατόν, ανάμεσα από 78 κάρτες συνέχεια αυτός ο βασιλιάς μπροστά μας, τι θέλει να πει ο ποιητής. Λοιπόν, βασιλιάς Σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του υδροχόου. Βεβαίως το έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι οι φιγούρες στην ταρό δηλώνουν πρόσωπα, αλλά δηλώνουν και καταστάσεις. Για να δούμε, πάει κι άλλος βασιλιάς. Τι έγινε τώρα? Μα τι έγινε τώρα, πείτε μου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, πείτε μου. Πώς εγώ θα τυλίξω αυτό το κουβάρι, πείτε μου. Λοιπόν. Υδροχόος εδώ, Ταύρος εδώ. Πολύ πεισματάρης άνθρωπος είναι. Είναι ο πιο πεισματάρης από όλους τους βασιλιάδες. Αυτός. Δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Καθόλου εύκολα δεν φεύγει. Ακόμα και αν έχετε χωρίσει, ας πούμε, αυτός μπορεί να θεωρεί ότι είστε μαζί. Λοιπόν, παιδιά, επειδή πραγματικά μπλέχτηκε πάρα πολύ η ιστορία, εννοείται ότι θέλω διευκρινιστική κάρτα και για τον βασιλιά Σπαθί και για τον βασιλιά Πεντάκτηνο. Αλλήμον. Δεν γίνεται τώρα εδώ. Λοιπόν, πάμε. Για να δούμε πού θα καταλήξουμε, τι γίνεται. Γιατί χάσαμε τα αυγά και τα καλάθια. Ωραία, πάμε. Βασιλιάς Σπαθί, όπα, νάτος παιδιά, αυτός είναι. Λοιπόν, έχουμε 2 φορές στο δικό σας το άνοιγμα το βασιλιά Κούπα. Δεν το θεωρώ τυχαίο, το θεωρώ ότι είναι μία διευκρίνηση, ότι είναι ο άνθρωπος για τον οποίο σας έχω μιλήσει μέχρι στιγμής και σας έχω κάνει όλη αυτή την ανάλυση. Και έχετε να περιμένετε παιδιά εδώ, έτσι. Γιατί εδώ είναι συνάντηση, είναι πρόσκληση να βγείτε έξω, είναι ερωτική εξομολόγηση, άρα
κάτι τρέχει με τον βασιλιά Σπαθί, μπορεί να θελήσει να σας πει αλήθειες. Μην λαμβάνετε καθόλου υπόψη σας έτσι τα ζώδια, με την έννοια του ότι είναι κάτι απόλυτα τυχαίο, κάποιες χιλιάδες παρακολουθείτε τα βίντεο, άρα μπορεί να μην σας ταιριάζει, δεν γίνεται συγγνώμη θα το βρω, όλοι να έχετε ρωτήσει για έναν υδροχό, όπως και να το κάνω. Λοιπόν, οπότε εδώ έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος βάζει μπροστά τη λογική, είναι δίκαιος, είναι έντιμος, είναι ηθικός. Τώρα, έχουμε πει πολλές φορές ότι όταν μπαίνουμε σε θέματα καρδιάς, εκεί λίγο χάνουμε τον μπούσουλα. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Δεν έχω λόγια. Πάνω στο βασιλιά Πεντάκτηνο ανοίξαμε το βασιλιά Κούπα. Τι γίνεται, θα το κάνω στη συνέχεια στο δικό σας το άνοιγμα, διότι έχουμε μαζέψει εδώ όλους τους βασιλιάδες. Έχουμε εδώ και το ζώδιο του Σκορπιού. Θεωρώ κυρίως βέβαια το μήνυμα είναι ότι υπάρχει αγάπη από εδώ και υπάρχει και από εδώ ο έρωτας, από εδώ αγάπη. Παιδιά, τι γίνεται, δεν θα τελειώσουμε σήμερα, το βλέπω. Το βλέπω. Πάντως ό,τι και να είναι παιδιά, είναι πάρα πολύ δυνατό, έχουμε πάρα πολύ συναίσθημα. Μία κάρτα ανοίγω. Λοιπόν, εδώ θα μείνουμε. Ανοίξαμε και άλλο ζώδιο τώρα. Εδώ έχουμε τον Κρυό. Λοιπόν, όπως σας είπα, ότι ό,τι και αν γίνει υπάρχει πολύ μεγάλη αγάπη, ανοίγοντας τον Αυτοκράτορα, που είπαμε ανήκει στο ζώδιο του Κρυού, συνδέεται με το ζώδιο του Κρυού η κάρτα, είναι και πολύ μεγάλη επιτυχία, παιδιά. Είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Μένουμε στα εξής χαρακτηριστικά, γιατί εδώ δηλώνονται με μεγάλη αρκάνα. Ένας άνθρωπος για κάποιους μπορεί να είναι και μεγαλύτερης ηλικίας. Για κάποιους μπορεί να είναι και ένστολος. Έχει πιο πολλά κοινά με το βασιλιά Σπαθί, γιατί βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Έχει όμως, είναι και το αρχέτυπο του πατέρα εδώ. Θέλει να φροντίζει, θέλει να προστατεύει. Άρα, πιστεύω ότι και εκεί θα μείνω, γιατί είναι λίγο χαοτικό εδώ με τόσους βασιλιάδες, ότι θα έχετε επιστροφή από κάποιον άνθρωπο που ήσασταν μαζί, που δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία, καμία επαφή. Είναι πολύ πιθανόν να έχει οικογένεια ο άνθρωπος αυτός, αλλά είναι ταυτόχρονα και πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας. Και πιστεύω ότι θα έχετε επιστροφή και ότι για κάποιον λόγο θα πάτε και πάρα πολύ καλά μαζί του και εννοείται ή μαζί της για τους κυρίους της παρέας και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.